Λοιπόν, είμαστε εδώ απόψε και συζητάμε για τον εσωτερισμό και την αποκρυφιστική ιδεολογία του ναζισμού. Μια κατάσταση η οποία οδήγησε στην άνοδο του εθνικοσοσιαλισμού στη Γερμανία. Μια κατάσταση η οποία στηρίχτηκε σε σύμβολα, σε εμβλήματα και πάνω απ' όλα ως βασικό της πρόσωπο είχε τον Αδόλφο Χίτλερ. Κύριε Γούδη, κάνατε προηγουμένως ένα πολύ ενδιαφέρον σχόλιο σχετικά με την μορφή της Γερμανίας και της Ελλάδος στο σήμερα, το πώς διοικούνται, εάν είναι εύκολο να διοικηθούν τέτοιες χώρες και όλα αυτά βάσει της νοοτροπίας που έχουν οι δύο χώρες. Θέλω όμως να περάσουμε στο κομμάτι του αποκρυφισμού, του εσωτερισμού, το οποίο διέπει την ιδεολογία των Ναζί, προκειμένου να στηρίξουν όλο αυτό το κομμάτι. Λίγο πριν να περάσουμε, να πω το εξής, το οποίο είναι σημαντικό, ότι η ανάδυση του ναζισμού ήταν ένα φυσιολογικό φαινόμενο το οποίο αντιμετωπίζουμε και σήμερα και στην Ευρώπη και στη χώρα μας. Γιατί οι δύο παράγοντες οι οποίοι το δημιούργησαν τότε υπάρχουν έντονα και τώρα. Ο ένας είναι ο πολυφιλετισμός, η αδυναμία δηλαδή των Γερμανών της Αυστρο-Ουγγαρίας να δουν την ταυτότητά τους μέσα σε μια πολυφιλετική κοινωνία και η ανυπαρξία φυσικών ορίων στη Γερμανία. Η Γερμανία, ξέρετε, και η Αυστρία είναι ένας χώρος ο οποίος δεν έχει φυσικά όρια, δεν έχει Πυρηναία και περνούσαν πολλές φυλές. Ήταν ανάμεικτοι. Σε κάποια φάση ένιωσαν λοιπόν αυτοί οι οποίοι ήταν υπομορφή κράτη δύο που τα ένωσε ο Μπίσμαρκ και η Αυστρία ήταν ξεκομμένη, ένιωσαν την αίσθηση ότι κινδυνεύουν η ταυτότητά τους μέσα στην ίδια τους τη χώρα. Και το δεύτερο ήταν η πτωχοποίηση της χώρας με τη δημοκρατία της Βαϊμάρης. Δηλαδή οι δανειστές ή εν πάση περιπτώσει αυτοί στους οποίους έπρεπε να αποπληρώσουν υπομορφή πολεμικών αποζημιώσεων, τους ασφικτιούσε η Γερμανία, τους έσφυγαν και η πολιτική η οποία ακολουθήθηκε από τη δημοκρατία της Βαϊμάρης είναι η πολιτική ακριβώς η οποία ακολουθείται σήμερα στη χώρα μας. Άρα, δηλαδή απολύσεις, χαμήλωμα των μισθών, περιορισμένα τρόφιμα και προμήθειες. Ανεργία, όλα αυτά, ό,τι πολιτική βλέπετε σήμερα, υπερφορολόγηση, ό,τι πολιτική βλέπετε να ακολουθείτε σήμερα για να αντιμετωπιστεί η κρίση, αυτή αντιμετωπίστηκε και στη Βαϊμάρη. Και το αποτέλεσμα αυτού του πράγματος ήταν αφενός μεν ο πολυφιλετισμός τον οποίο ήθελαν να αντιμετωπίσουν οι Σλάβοι, οι Ούγγροι, οι Ρουμάνοι, οι Τσιγκάνοι, οι Εβραίοι, το οτιδήποτε. Η εβραϊκή παράμετρος του εμπορίου και της βιομηχανίας η οποία υπήρχε έστρεψαν, δημιούργησαν αυτόν τον γερμανικό εθνικισμό, ο οποίος πήγε σε αυτές τις διευθύνσεις που λέτε, δηλαδή προσπάθησαν να ανακτήσουν μία μυθολογία, κάτι που ευτυχώς δεν το χρειαζόμαστε εμείς, διότι εμείς έχουμε πραγματική μυθολογία και ιστορία. Οι Γερμανοί ήταν εθνότητες οι οποίες δεν είχαν, προσπάθησαν, εφήβραν αυτό το πράγμα, δηλαδή το οποίο σε τελευταία ανάλυση ανάγεται και σε ελληνική ιστοριογραφία. Το θέμα της Θούλης είναι μια πλασματική ανύπαρκτη νήσος, υπερβορία, όπως και Ατλαντίδα. Υποτίθεται, το ταύτισαν και με αυτό, υποτίθεται ότι ξεκίνησε από εκεί ο Άριος πολιτισμός, ο οποίος έχει και πάρα πολλά συμπαρομπαρτούμενα, το εάν ήταν γήινος ή εξωγήινος, ότι εν πάση περιπτώσει όλοι αυτοί οι σοφοί πέρασαν τη σοφία στους Αρίους, οι οποίοι όμως κατά κάποιο τρόπο διεσπάρισαν, οι Άριοι έφτασαν μέχρι το Θιβέτ, γιατί έγιναν πολλές αποστολές μέχρι την Νότιο Αμερική, εδώ, εκεί, φτάσαν από τον ένα πόλο στον άλλο, ξαναγύρισαν από τον Νότιο Πόλο στο Βόρειο Πόλο και εν πάση περιπτώσει προσπάθησαν να ανακτήσουν αυτήν την υπεροχή των Αρίων έναντι των φυλών του δημιουργού, όπως το έλεγαν αυτοί, του κακού δημιουργού, που ανάγεται επίσης σε θρησκευτικά πλαίσια γνωστικιστικά, ότι η ερμηνεία, ξέρετε, του κακού, ποιο είναι το κακό, πώς ο Θεός επιτρέπει το κακό, δεν είναι ο Θεός, ο δημιουργός είναι ο διάβολος στην ουσία και υπάρχει ένας άλλος Θεός που περιμένει να χτυπήσει το διάβολο. Δεν χορταίνω να σας ακούω, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον αυτά που λέτε. Στην έννοια της αρίας φυλής, και να έρθω στη σβάστηκα λιγάκι, να πω και εγώ δύο λόγια για τη σβάστηκα. Να το πω μετά. Έχουμε πολύ χρόνο για να μιλήσουμε και για τη σβάστηκα, γιατί ουσιαστικά η εκπομπή είναι αφιερωμένη στα σύμβολα και στον αποκρυφισμό. Μην ξεχάσετε και τον χαιρετισμό, διότι έχει ερμηνεία και ο χιτλερικός χαιρετισμός. Το Ζιχάι δηλαδή και το σηκωμένο δεξί χέρι. Αυτό και το σηκωμένο χέρι θέλω να κάνω σχόλιο από αυτό. Θα κάνετε βεβαίως. Κύριε Ζιγούλη, είπε ο κύριος Γούδης ότι πρακτικά όλες οι συνθήκες εκείνες οι οποίες οδήγησαν στην άνοδο του εθνικοσοσιαλισμού, είτε χτες είτε σήμερα, είναι ίδιες. Εγώ θα βάλω όμως μια ακόμη παράμετρο. Σήμερα δεν προερχόμαστε από έναν παγκόσμιο πόλεμο. Η χώρα είναι σε μια άλλη κατάσταση. Έχει ήδη βιώσει 30 και κάτι χρόνια μιας ευπορίας, μιας καλής ζωής. Και από εκεί πέρα όμως σήμερα βρισκόμαστε υπό την, αν θέλετε, κατοχή, την οικονομική κατοχή ξένων δυνάμεων. Θα μου πείτε, φταίμε, δεν φταίμε? Ένα άλλο ζήτημα. Πριν να απαντήσω στην ερώτησή σας, θέλω να κάνω λίγα σχόλια, σύντομα, σε αυτό που είδαμε πριν. Βλέπουμε ότι τη δεκαετία του 30 στη Γερμανία, σε μια χώρα όπου σιγά σιγά εισχωρεί η νεωτερικότητα, είμαστε πια στον 20ο αιώνα, αντί να προχωράμε
προς τον ορθολογισμό και στην απομάγευση του κόσμου γυρνάμε πίσω. Το πίσω βέβαια κατά άλλους είναι μπροστά. Έχει διεποκειμενική σημασία. Είναι η ανάγκη του ανθρώπου αυτό να πάει στα γνωστά, στις ρίζες του. Βλέπουμε λοιπόν, αγαπητέ μου, μία μυθολογία. Μία, θα έλεγα, καινούρια νομιμότητα που επικρατεί στην Γερμανία τότε, μέσα από μία μυθοποίηση της πραγματικότητας. Οι μυθολογικές πραγματικότητες είναι ένας εχθρός του ορθολογισμού, του ρασιοναλισμού. Ξέρετε, τα αντικείμενα και τα σύμβολα και τότε στη Γερμανία και σήμερα στην Ελλάδα παίρνουν την σημασία, το νόημα που εμείς τα δίνουμε. Δεν έχουν αυτά τα σύμβολα μία συγκεκριμένη εσαή σημασία. Υπάρχει και διαφορά, ξέρετε, του σημέντος και του σημενωμένου, το οποίο είναι και κοινωνικός καθοριζόμενο και χρονικός. Πάντως, κύριε Ζυγούλη, βλέπουμε και πολλές πράξεις να είτε ερμηνεύονται πολιτικά ή σημειολογικά, είτε να γίνονται αντικείμενα εκμετάλλευσης, προκειμένου μετά να προσωποποιηθούν αυτά τα άτομα για πολιτικούς λόγους. Και μάλιστα είδαμε συγκεκριμένα άτομα, ο Παύλος Σοφίστας, ο οποίος δολοφονήθηκε, ξαφνικά ένα πολιτικό κόμμα τον έβαλε στην αφίσα του για το Πολυτεχνείο. Αυτό λειτουργεί και συμβολικά, λειτουργεί αν θέλετε και σημειολογικά. Ξέρετε, όλα αυτά έχουν τον συμβολισμό τους. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το εξής. Είναι ότι ο διαχωρισμός σε ιεροποιημένους, σε sacred και σε κοσμικούς, σε secular, ο οποίος όπως και στην Γερμανία τότε σιγά σιγά επεξετάθη και σε άλλες χώρες, τότε αυτός ο διαχωρισμός μεταξύ εχθρών και φίλων, αυτή η κατηγοριοποίηση, αυτός ο διαχωρισμός μεταξύ ημών και αυτών, λειτουργήσε μέσα και από θρησκευτικά σύμβολα και μέσα από τελετουργίες. Οι Γερμανοί τότε τι προσπαθούσαν? Προσπαθούσαν να έχουν το αίσθημα του ανήκειν σε μια ομάδα. Όταν λοιπόν συμμετέχει σε κάποιες τέτοιες τελετές και συμμετέχει σε μια τέτοια κοινωνική ομάδα, αμέσως υπάρχουν κάποιες διέξοδοι στην κοινωνία. Μάλιστα. Ο λαϊκισμός όμως, σας συνεχίζω, ο λαϊκισμός είναι και αυτός μια πολύ σημαντική έννοια. Εδώ έχουμε την αποθέωση του λαϊκισμού. Αυτό, και δεν ήθελα να πω κάτι άλλο. Θα δούμε και άλλα πράγματα. Πάμε όμως τώρα να γνωρίσουμε ποια ήταν η εμπνεύστρια της σβάστικα, των εμβλημάτων εκείνων που μετά χρησιμοποίησε ο εθνικός σοσιαλισμός σαν ιδεολογία, προκειμένου να φτιάξει πάνω σε αυτόν μία δομή, έτσι ώστε όλοι οι ακόλουθοι να έχουν κάτι να πιστεύουν. Πάμε να ακούσουμε την κυρία Έλληνα Μπλαβάτσκι, που ταξίδεψε μέχρι το Θιβέτ. Την κόμισε. Βαρώνει, δεν ήταν? Κόμισε ήταν. Αρχαίο βασίλειο των Ιμαλαίων στο Θιβέτ. Από τις αρχές του 19ου αιώνα, το Θιβέτ είναι ένας μυστηριώδης και απαγορευμένος προορισμός μιας σταθερής ροής ταξιδιωτών προερχόμενων από τον βιομηχανοποιημένο κόσμο. Πολλοί, εξαπατημένοι από τις βεβαιότητες στις επιστήμες, αναζητούν την βαθύτερη γνώση. Μια τέτοια ταξιδιώτισσα είναι η Ρωσίδα και αυτοπροκαλούμενη τηλεπαθητική, η Μαντάμ Ελένα Μπλαβάτσκι. Το 1888 η Μαντάμ Μπλαβάτσκι εξέδωσε ένα βιβλίο με τίτλο «Το μυστικό δόγμα», στο οποίο ισχυρίζεται ότι στα υπόγεια ενός μοναστηριού των Ιμαλαίων της αποκαλύφθηκαν ιερά μυστικά αποκρυφιστικά έγγραφα. Στο βιβλίο αυτό υποστηρίζει πως της αποκαλύφθηκαν τα μυστικά του σύμπαντος, αλλά και η μελλοντική πορεία της ανθρώπινης ιστορίας. Στο βιβλίο «Το μυστικό δόγμα», η Μαντάμ Μπλαβάτσκι περιγράφει πως το σύμπαν έχει μετατραπεί από αγνό πνεύμα σε βασική ύλη, σκοτάδι και χάος. Σύντομα όμως θα αναδυθεί μία ακόμη φορά για να φτάσει το ζενήθ της πνευματικότητας. Η Μαντάμ Μπλαβάτσκι υποστήριζε πως αυτή τη γνώση την έμαθε μέσα από την μοίηση στα μυστήρια των 7 εσωτεριστικών συμβόλων. Από τα 7 αυτά σύμβολα, ένα πιστεύει ότι είναι πιο ισχυρό από κάθε άλλο. Πρόκειται για το σύμβολο της σβάστικα. Στην θιβετιανή μυθολογία, η σβάστικα αποτελεί το σύμβολο του θεού Άγνη, του θεού του ήλιου,
της φωτιάς και της δημιουργίας. Πάντοτε, είτε με τη φορά του ρολογιού, είτε προς την αντίθετη φορά, με κυρτά ή ίσια μέλη, η σβάστικα αποτελεί το σύμβολο της καλής τύχης. Για τη Μαντάμ Μπλαβάτσκι, ο κάθε κύκλος δημιουργίας είναι συνδεδεμένος με τα 7 στάδια της ανθρώπινης εξέλιξης. Τα στάδια αυτά τα ονομάζει ρίζες των φυλών. Η φυλή που θα ξεκινήσει την ανάδυσή της από το σκότος στο παντοδύναμο πνεύμα την ονομάζει Άρια. Στις αποκρυφιστικές διδασκαλίες της Μαντάμ Μπλαβάτσκι, το σύμβολο των Αρίων είναι η σβάστικα. Η παρέλαση της Νιρεμβέργης του 1934 έχει ως θέμα μια μυστικιστική έννοια. Τον θρίαμβο της θέλησης. Φόρος τιμής σε ένα θεμελιώδες δόγμα της ναζιστικής πίστης είναι η σβάστικα. Η απλή θέληση, η έκφραση της ψυχής της φυλής θα ξεπεράσει τις δυνάμεις του σκότους και του χάους. Στον κόσμο του εθνικοσοσιαλισμού, η φυλή του φωτός, της τάξης και του πνεύματος είναι η Άρια φυλή. Δεκαετίες πριν υιοθετηθεί η σβάστικα από το ναζιστικό κόμμα, ένα περιοδικό που εκδιδόταν στη Γερμανία από μια αποκρυφιστική αμερικανική κοινότητα έγινε η πρώτη γερμανική έκδοση που έφερε στο εξώφυλλό της την σβάστικα. Η ιδρυτής της κοινότητας ήταν η Ελένα Μπλαβάτσκι. Οι ακόλουθοι της Μαντάμ Μπλαβάτσκι θα ήταν εκείνοι που θα δίδασκαν στην ναζιστική Γερμανία και στους Αυστριακούς το αποκρυφιστικό δόγμα των Αρίων. Ο Αυστροπρουσσικός πόλεμος του 1866 άφησε πολλούς γερμανόφωνους Αυστριακούς μια απομονωμένη μειονότητα σε μια παραδοσιακά αυστρο-ουγγρική περιοχή. Στο τέλος του 1920 εκφράστηκε μια έντονη τάση για ένωση με τη Γερμανία. Εκατοντάδες γερμανοαυστριακές κοινότητες ιδρύθηκαν με σκοπό την αναβίωση της αρχαίας γερμανικής μυθολογίας. Μια ομοσπονδία φολκλωρικών δραστηριοτήτων με μέλη που ξεπερνούσαν τις 100.000, αυτό ονομάστηκε Γερμανικός Δεσμός και διοργάνωνε φεστιβάλ στη βάση του γερμανικού ημερολογίου, αναβιώνοντας αρχαίες τελετές, ενώ παράλληλα έκανε έκκληση για ενότητα υπό το πνεύμα ενός και μόνου γερμανικού έθνους. Ο Γερμανικός Δεσμός θα εμπνευστεί από τα γραφόμενα ενός Αυστριακού μυστικιστή, του Guido von List, ο οποίος γεννήθηκε στη Βιέννη το 1848. Ισχυριζόταν ότι είχε ψυχικά οράματα από το παρελθόν, στο οποίο είχε μοιηθεί στα μυστικά των αρχαίων φυλών. Τα οράματα του Λίστ τον ενημέρωναν για ένα γερμανικό όραμα, τη λατρεία του θεού Μπότεν. Όνειρό του ήταν να επαναανακαλύψει την κληρονομιά του χαμένου ιερατείου του. Σύμφωνα με τους σκανδιναβικούς θρύλους, ο θεός μάγος Μπότεν, ηγέτης των νεκρών ηρώων της Βαλχάλα, διέθετε ένα ανεκτήμητο κοιτίο γνώσης. Είχε ανακαλύψει την δύναμη των ρούνων. Λιγότερο πρόσφατο από τους ρούνους ήταν το αλφάβητο ενός αρχαίγονου συστήματος γραφής. Για τους Γερμανούς όμως, από τον 2ο αιώνα μέχρι τον Μεσαίωνα, οι ρούνοι ήταν ταυτόχρονα μαγικά σύμβολα. Σύμβολα τα οποία διέθεταν μια βαθιά εσωτεριστική σημασία. Φα, ο ρούνος του πλουτισμού, της περιδιάβασης και της καταστροφής. Αρ, ο ρούνος του άγριου βουβαλιού, της αναγέννησης και της θυσίας. Νόθ, ο ρούνος του εξαναγκασμού της μοίρας. Σίδ, ο ρούνος του ήλιου και της νίκης. Για τον